Η έκθεση παρουσιάζει φωτογραφίες από σημαντικά γεγονότα της περίοδου 1904-1908, κυρίως όμως φωτογραφίες ναουσαίων Μακεδονομάχων και άλλων ιστορικών παραγόντων που έδρασαν στην Άουσα και την ευρύτερη περιοχή, δίνοντας τον αγώνα τους για την απελευθέρωση της Μακεδονίας μας. Την ευθύνη της διοργάνωσης την είχε η γραμματέας του Λυκείου, κυρία Σοφία Καραγιανοπούλου, με ψυχή όμως της πραγματοποίησής της, τον κύριο Πάνο Μαρνέλη, που με τη γνωστή καταπληκτική του αισθητική και με τη βοήθεια άλλων εθελοντών, έδωσαν κατά τη γνώμη μου ένα τέτοιο αποτέλεσμα που όμοιό του δεν νομίζω ότι έχει ξαναπαρουσιαστεί στην πόλη μας. Και από αυτό το βήμα τους ευχαριστώ θερμά. Θεωρώ ότι πρέπει να τη δούνε όλοι οι ναουσαίοι, να αναγνωρίσουν προγόνους τους τις φωτογραφίες, να τη δουν τα παιδιά μας. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν σήμερα στην επαιτειακή παράσταση του Λυκείου των Ελληνίδων για τον εορτασμό των 100 χρόνων από την απελευθέρωση της πόλης μας τον Οκτώβριο του 1912. Εξάλλου, μετά την παρουσίαση της ιστορίας της Νάουσας από την ίδρυσή της μέχρι τον χαλασμό του 1822, που αποδώσαμε 2 φορές πέρσι και φέτος, την ημέρα του Ολοκαυτώματος, υποσχεθήκαμε ότι θα περνούσαμε και στη συνέχεια της ιστορίας από τον χαλασμό μέχρι και την απελευθέρωση. 1822-1912 είναι 90 χρόνια ζωής της πόλης που αναγεννάται μέσα από τα χαλάσματά της. Οι άνθρωποι της δεν χάνουν το θάρρος τους, ανασυντάσσονται, προοδεύουν, συνυπάρχουν με τους Τούρκους κατακτητές. Εκμεταλλεύονται τα συγκριτικά πλεονεκτήματα, αντιμετωπίζουν αντιξότητες, αλλά δημιουργούν μια πόλη για την οποία νιώθουν περήφανοι. Διατηρούν τα ήθη και έθιμά τους, τη θρησκεία τους, τη γλώσσα τους. Με την εξυπνάδα και την εργατικότητά τους, με τη δημιουργικότητά τους, αναδεικνύουν την πόλη σε όλα τα επίπεδα, πρότυπο σε όλη τη Μακεδονία και όχι μόνο. Δεν ξεχνούν όμως ποτέ. Δεν ξεχνούν ότι πρέπει κάποια μέρα να νιώσουν ελεύθεροι. Έτσι, με κάθε τρόπο, βοηθούν ή παίρνουν μέρος σε επαναστατικά κινήματα σε όλη την Ελλάδα. Και όταν σε μια παρακμάζουσα Οθωμανική Αυτοκρατορία ξεκινά μια αναταραχή μεταξύ των βαλκανικών χωρών, η Νάουσα είναι πρωτοπόρος στην αντίσταση σε κάθε είδους βαρβαρότητα που θίγει την ύπαρξή της, που θίγει τη γλώσσα της, τη θρησκεία της. Ο Μακεδονικός Αγώνας βρίσκει στην πόλη μας το κέντρο του. Από εδώ ξεπηδούν τα αντάρτικα σώματα των αρχηγών σε όλο το Βέβαιο. Μπορεί να μην έγιναν μάχες μέσα στην πόλη της Νάουσα. Όμως, η ουσιαστική συμμετοχή των ναουσαίων με διάφορους τρόπους στον αγώνα είναι σημαδιακή. Σε όλα αυτά, και ειδικότερα στα πιο σημαντικά στοιχεία που μπορέσαμε να φέρουμε στη σκηνή του θεάτρου και που με γλαφυρό τρόπο εξιστόρισαν συγγραφείς και ποιητές του τόπου μας, στηρίχθηκαν οι εικόνες που θα δείτε στην παράστασή μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το Δήμο Νάουσας για την ευγενική χορηγία της αίθουσας του θεάτρου. Όλους τους χορευτές, ενήλικες και ανήλικες, που με υπομονή και αγάπη ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας, αλλά και όλους τους συντελεστές και χορηγούς της παράστασής μας. Το χοροδιδάσκαλό μας, Άκη Τσάρκα, και το δάσκαλο της χοροδίας, Χρήστο Τσίτσι, που επιμελήθηκαν τη σκηνοθετική δουλειά, την Κατερίνα Πόσκου, τον Πάνο τον Μαρνέλη, τον κύριο Αποστόλη Χασούρα, τον Σάκη Παπαδόπουλο, τον Αντώνιο Αθανασιάδη, τη Μαρία Τσίτσι, την Ευθυμούλα Τραβάτση, την εκκλησιαστική χοροδία, τους χοροδούς και τους μουσικούς, την κυρία Μαριάννα Μπαμίχα για την οικονομική συνεισφορά της και φυσικά όλο το Διοικητικό Συμβούλιο του ΛΕΝ για τη δουλειά που έκανε. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας, που μας δίνει δύναμη να προχωρήσουμε μπροστά
για να αναδεικνύουμε πάντα και όσο μπορούμε το λύκειο των Ελληνίδων. Ευχαριστώ πολύ. Ακόμα δεν έχουν φτάσει οι Τούρκοι. Σταματάνε. Η ανάσα κόβεται. Τα πόδια τρέμουν. Τα μωρά βαραίνουν στις αγκαλιές. Μα ο τρόμος, ο πανικός, της δίνει φτερά στα πόδια. Και πάλι τρέχουν. Κοντεύουν. Να, φάνηκε το γιοφύρι της Αράπιτσας στους Ντουμπάνους. Θα το περάσουν και από εκεί πια θα πάρουν το δρόμο για το βουνό. Λαχταριστά τρεμοσαλεύει η ελπίδα στα φιλοκάρδια του. Τρέχουν, τρέχουν. Μα από μακριά ακούγεται σάλαχο, χλαλοή, ξεκαθαρίζει ποδοβολητό αλόγο. Φωνές, βρισκές. Οι Τούρκοι, μας είδαν, θα μας προλάβουν. Και έπειτα ξέρουν τι τις περιμένει. Η ατίμωση, το σκλαβοπάζημα. Η σκέψη της ξετρελαίνει, πνίγονται. Ανασιασμός, μόνο ο θάνατος. Οι φωνές των εχθρών ξεκάθαρα ακούγονται, τις φτάνουν. Αυτό είναι το τέλος. Και τότε φλογαστική η ψυχή τους αναστηλώνεται. Οι κυνηγημένες γυναίκες λυτρώνονται και δυνατές προστάζουν τη μοίρα τους. Καθώς σκορπούσε η άνοιξη, ζωή παντού στην πλάση, σέρνουν περήφανο χορό και πέφτουν όλες μέσα. Και στα φρισμένα τα νερά το θάνατο αγκαλιάζουν. 1000 φορές ο θάνατος απ' τη σκλαβιά στη μοίρα. Η πρώτη κοπέλα οδηγεί στο δρόμο της απολύτρωσης. Πέφτει στη μανιασμένη ευθύνη του καταράκτη. Την ακολουθεί άλλη, κι άλλη, κι άλλη. Ο πόνος, ο λυγμός και το παράπονο πνίγεται, σβήνει στους αφρούς. 10 χρόνια πέρασαν από το χαλασμό του 1822. Στην είσοδο της πόλης είναι το φυλάκιο της τουρκικής φρουράς. Οι στρατιώτες στέκονται έξω από το φυλάκιο και παρακολουθούν τους ναουσαίους. Τα βαριά όπλα γυαλίζουν τους ώμους, σε αντίθεση με τους ναουσαίους που απλοί, εργατικοί, δεν έχουν παρά φτιάρι και δικαίοι. Κι όμως, κατά βαθά τους, αναταράζονται οι Τούρκοι. Ο θρύλος της λεβεντιάς τους, της αδάμαστης τον καιρό του χαλασμού, της δύναμής τους της υπεράνθρωπης, που σε 10 χρόνια μέσα ξαναζωντάνεψε την Άουσα, κάνει το δυνάστη με ένταση και φόβο σχεδόν να παρακολουθεί αυτούς τους αλήγιστους ανθρώπους. Κάτω στον κάμπο κατά πράσινα ταμπέλια και μπαχτσέδες. Η παλιά Νιάουστα με τα αρχοντικά της δεν υπάρχει πια, μα υπάρχει η τωρινή, η απλή, που βγήκε μέσα από τα χαλάσματα και τον πόνο. Αυτή είναι η καινούργια Νιάουστα, μα οι άνθρωποι οι ίδιοι με τους παλιούς. Αγωνίζονται, χαίρονται, λυπούνται. Ο κατασταλαγμένος πόνος βαθιά αναδεύεται. Ξεπηδάει, ζωντανεύει, καίει. Και η θύμηση πικρά, νοσταλγικά, αβάσταχτα τους τυλίγει. Οι ναουσαίοι δεν μιλάνε. Δεν είναι ανάγκη να μιλήσουν. Θυμούνται όμως. Τους έλεγε ο δάσκαλος ο Μπαλαούρδας, που τον κρέμασαν κι αυτόν στο κιόσκι οι Τούρκοι. Είναι ένας κύκλος η ζωή. Σαν βρεθείς κάτω, δύσκολα πολύ. Μα ύστερα κουράγιο, σμπρόξιμο γερό και πάλι ψηλά νικητής. Ψηλά, στον κύκλο. Εκεί να σταθούμε. Οι Τούρκοι διαπίστωσαν ότι δεν είναι δυνατόν να ξαναρχίσει η ζωή στην Άουσα αν δεν δινόταν οι ιδιοκτησίες στους κατοίκους που διασώθηκαν ή στους κληρονόμους τους. Εγκατέστησαν 100 Οθωμανικές οικογένειες και στρατό και άρχισε η αναγκαστική συνύπαρξη. Η συνύπαρξη αυτή οδηγεί και τις δύο κοινότητες σε αμοιβαίες υποχωρήσεις και σεβασμό
στις καθημερινές ιδιαιτερότητες και έθιμα των δύο πολιτισμών, έστω και φαινομενικό, με τους Έλληνες να προσπαθούν να κρατήσουν το θρησκευτικό και εθνικό τους φρόνημα αλόβητο. Έτσι, στην πόλη συναντάμε το ένα τζαμί των Τούρκων. Οι Ναουσαίοι ξαναχτίζουν τις εκκλησιές τους με χρήματα από το ειστέρημά τους. Με πρώτη τη μεταμόρφωση του Σωτήρος, που άρχισε να χτίζεται αμέσως μετά την καταστροφή του 1822 και τελείωσε το 1832. Ακόμα υπάρχουν τα ονόματα των δωρητών επάνω στις εικόνες. Σε 15 χρόνια, σε μια πόλη φάντασμα, στάχτη, ολοκληρώνονται 4 περικαλέστατοι ναοί. Η μεταμόρφωση του Σωτήρος, η Παναγιά, ο Άγιος Μινάς, 1847, και ο Αγιώργης, 1848. Amen.
Οι κοινωνικές εκδηλώσεις των Αουσαίων είναι ευκαιρία για αυτούς να νιώσουν λίγη χαρά, να ζουν και να ελπίζουν. Ένας γάμος στην πόλη αποτελεί για τους Ναουσαίους έναν ξεσηκωμό, μια ευκαιρία να νιώσουν την ευτυχία και να ευχηθούν για καλύτερες μέρες. Την κληρονομιά τους, τα έθιμά τους, σφιχτά και πολύτιμα, πρέπει να τα διαφυλάξουν για να τα παραδώσουν στη καινούργια γενιά που έτσι μόνο θα δεθεί με τις παλιές ρίζες. Μια δύναμη μέσα στην ψυχή φυλαγμένη που δεν μπόρεσε να αγγίξει και να αφαιρέσει το τουρκικό χέρι. Στην πιο ευρύχωρη κάμαρα του σπιτιού, στιβαγμένα σε κανέστρια, φαντάζουν τα πληκιά της πανέμορφης, της χιλιοπροκομμένης κόρης. Συγγένισσες και φιλενάδες, όλες με προσοχή, εξετάζουν τα πληκιά. Τα θαυμάζουν και δεν ξέρουν τι να πρωτοπενέψουν. Κι η σμυριά αραχνοήφατα, πετσέτες λιανοπλουτισμένες, πιμπίλες, πολύχρωμα ποιήτια, σεντό, ζηλιά και πιο εκεί τα πλούσια φορέματα. Στόφες βαριές με πολύχρωμα μεταξωτά της πόλης. Δώρο του πατέρα, τον Ιφιάτικο με τα χρυσά, τα πλούσια χρυσοκεντημένα μανίκια και τις τραχυλιές. Έχετε και το κανίσι από το γαμπρό. Τριγυρισμένοι νύφοι από συγγέννησες και φιλενάδες, τη στολίζουν, την τραγουδούν. Και η στέψη γίνεται το Σάββατο το βράδυ, στο μεγάλο Χαγιάτι, στο σπίτι του γαμπρού. Και η χαρά δεν ξέρει. Γιατί φτάνουν οι ήχοι της μουσικής. Τα λαλούμενα παίζουν αργό, σιρτό τραγούδι της Νιάουστας. Και ο γαμπρός, με ελαφρές υποκλίσεις, κάνει στροφές γύρω από την ύφη στο συγκαθιστό.
τραγούδι διαθέσεται το άλλο. Δεν λείπουν και τα ηρωικά, τα κλέφτικα που ηλεκτρίζουν όλους. Τι κι αν περάσουν από κάτω οι ζαψέρδες και το καρακόλι. Οι σκλάβοι δεν λογαριάζουν κανένα.
σταθούν Έλληνες, να έχουν δύναμη για να τραβήξουν το δύσκολο δρόμο τους ως τη λευτεριά. Με τη φλόγα που ψέλει και πλάκει, με τη σκαρδιά στη φλόγα, με του λόγου τη δύναμη, ξεσκέπαστα, καθάρια, και με τα χέρια και με τα μαχαίρια, τον τόπο. Με τη μεσολάβηση του Πατριαρχείου και με Άγια Σουλτανική χτίζονται 2 σχολεία εκβάθρων. Το Αρεναγωγείο στον Άγιο Θεοφάνη, που λέγεται και σχολείο του Νικολάου ή Χατζικουρκούτα. Περίκανε πουλάρε, πουλάκια κόμματα, γιατί εδώ, γιατί εκεί, πάει ο λύκος να τα βρει, μάρμαρο στοιχιούνται εκεί. Και το Παρθεναγωγείο, η ελληνική σχολή στον Αγία Σωτήρη, του οποίου ο πρώτος όροφος χτίζεται από δωρεές των Οσυλιανιτών. Το Ματήλακι πέρασε, πάει πέρα, πάει πέρα, πάει πέρα στον αέρα. Το Ματήλακι πέρασε, πάει πέρα, πάει πέρα, πάει πέρα στον αέρα. Ο Νόστος για την πατρίδα τους καλεί και τους ξενιτεμένους αδελφούς να βοηθήσουν, να θωρακίσουν τη γνώση των παιδιών της Νάουσας, γιατί η ελπίδα, το μέλλον της πόλης είναι εκεί. Τα παιδιά παίζουν, μαθαίνουν, χαίρονται τη νιώτη. Είναι ο ανθρώπινος σπόρος που θα στηριχτεί αργότερα η λευτεριά της Νάουσας, η λευτεριά της Μακεδονίας.
αυτόν τον τόπο, στην πόλη μας, που έχει μάνα τη Γαλαντώνου Αράπητσα, γεννήθηκε, μεγάλωσε και ανδρώθηκε η βαλκανική βιομηχανία. Η οργανωμένη βιομηχανία της Νάουσας, που ξεκίνησε το 1875, ήταν για την πόλη ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο, ακόμα και σε εθνικό και παγκόσμιο επίπεδο. Με τη συμμετοχή Ναουσαίων και ανθρώπων από όλη την Ελλάδα, δημιουργήθηκε, μεγαλούργησε, μεσουράνησε και αναδείχθηκε η Νάουσα σε στολίδι του Ντουνιά. Αυτή τη βιομηχανία την έστησαν μέσα στην κρατεά τότε Οθωμανική Αυτοκρατορία άνθρωποι πλούσιοι που διέθεσαν κεφάλαια, οράματα και μόρφωση, αλλά και άνθρωποι φτωχοί που διέθεσαν τον εαυτό τους, τον κόπο και τον μόχθο τους στους χώρους της δουλειάς. Εγκαίνει, το πρώτο εργοστάσιο πρωτοτεχνολογίας είναι πραγματικότητα. Τα μαστόρια, οι εργάτες, οι τεχνίτες, ο Λόγκος, ο Κίρτσης και ο Τουρπάλης δέχονται τα συγχαρητήρια του κόσμου και καλές δουλειές. Παράλληλα όμως στην Άουσα, που είναι η πόλη του Ίνου και της Αμπέλου, αναπτύσσεται και η οργανωμένη βιομηχανία κρασιών και ρακιών. Το 1879 ο Γιάννης Μπουτάρης ξεκινά οργανωμένα πλέον την τυποποίηση των προϊόντων. Η φράση «κρασί από την Άουσα το φέρνουν στο μαντίλι» δεν είναι καθόλου τυχαία, αφού το ξινόμαυρο παχύρευστο νέκταρ φτάνει παντού σε όλο τον κόσμο.
υπολογούσαν. Οι μόνες τους ήταν εκλεκτές, κορίτσια αγκριωμένα. Τα πλέον ομορφότερα τα είχαν διαλεγμένα.